τραγουδάκι που μας ζητήθηκε, Βαλάτης, πρόταση γάμου. Ο Αγαπούλης, την Ιωάννα με πολύ πολύ αγάπη. Άντε ρε αλήθεια, και εγώ θέλω αυτό το κομμάτι. Με μια Ελένη προχτές, με μια Σοφία εχθές, με μια Μαριάννα κρυφά, όλο παιχνίδια. Ερωτικές διαδρομές που τελειώνα σαν καφές, ώσπου να έρθεις εσύ όλα ήταν ίδια. Ονόματα γυναικών ανήκουν στο παρελθόν. Οι φίλοι και οι γνωστοί γελάν μαζί μου. Μου λείπεις κάθε στιγμή, μου έχεις γίνει αιμονή. Σου κάνω απόψε λοιπόν την πρότασή μου. Αν θες έλα να ζήσουμε μαζί, σε θέλω κάθε μέρα πιο πολύ. Έλα να παντρευτούμε δηλαδή, αλλάζω για χατήρι σου ζωή. Μαζί έλα να ζήσουμε μαζί, για την υπόλοιπη μας τη ζωή. Έλα να παντρευτούμε δηλαδή. Yes I do. Ωχ, Παναγιά μου. Α, παντελπούλα να γίνω κουμπάρα. Ξέρω, θα δούμε γιατί έχουμε πολλούς κουμπάρους. Κόβες τηλέτα προχτές, άλλο κρεβάτι εχθές. Τώρα μονάχα ζητώ να σε δικιά μου. Με το όνομα σου ξυπνώ, με το φίλι σου μεθώ. Θέλω μονάχα εσύ να σε δική μου. Αν θες έλα να ζήσουμε μαζί, σε θέλω κάθε μέρα πιο πολύ. Έλα να παντρευτούμε δηλαδή, αλλάζω για χατήρι σου ζωή. Αν θες έλα να ζήσουμε μαζί, σε θέλω κάθε μέρα πιο πολύ. Έλα να παντρευτούμε δηλαδή, αυτό που λέω δεν το έχω ξαναπεί. Η ώρα είναι 12. Εσύ στα σκοτεινά υπόγεια Έχουν αριθμιστεί όλα τα άτομα που βρίσκονται στο chat και εκτός chat από μηνύματα. ο Γιάννης Ολή. Για ένα μπουκάλι 4 ατόμων για το κλαμπ ελληνάδικο, ελληνικά έτσι απλά, στο Μικρολίμανο. Μαζί με την Ιωάννα του Φεγγαριού. Τι συνδέει κάθε Παρασκευή το φαντομά του Μεσονυχτίου Γιάννη Λί με την Ιωάννα του Φεγγαριού στο ράδιο Άνεμος. Και θα ζητήσω από ένα από εσάς να μου γράψει στο chat. Και τελειώνοντας με την Ιωάννα του Φεγγαριού στις 1 μετά τα μεσάνυχτα, ένας τυχερός θα κληρώνεται για ένα μπουκάλι στο έτσι απλά ελληνάδικο. Και τι κάνουμε εμείς εδώ στο ράδιο Άνεμος? Πουλάμε τρέλα. Αριθμισμένα από το 1 έως το 41 είναι τα άτομα που είναι στην κλήρωσή μας και θα ζητήσω που ήμουν τόσο τυπικός, που ήμουν τόσο λογικός και τι κερδίσα από τον Ζουμπέο να μου πει ένα νούμερο εδώ στο chat, να μου το γράψει δηλαδή. Κι όταν σε χρειαζόμουν να διαφορούσες, πουλάω τρελά και όποια θέλει αγοράζει. Μόνο για πάρτιμα από εδώ και μπρος με νοιάζει. Πουλάω τρελά, δεν χρωστάω σε κανένα, γιατί αποφάσισα να ζω μόνο για μένα. Πουλάω τρελά και όποια θέλει αγοράζει. Μόνο για πάρτιμα από εδώ και μπρος με νοιάζει. Πουλάω τρελά, δεν χρωστάω σε κανένα, γιατί αποφάσισα να ζω μόνο για μένα.
Έγινε ζουμπέ, να δω τα χαρτιά μου και θα σας πω σύντομα ποιος είναι ο νικητής. Που ήμουν πάντοτε σωστός, τα πέλα σου ιδανικός και την κερδίσα. Ό,τι ζητούσε σου το ικανοποιούσα, που πάντα. Και φυσικά το επόμενο κομμάτι που θα μπει είναι αφιερωμένο εξαιρετικά στο αστέρι μας από την Πίσμπουρη και από μένα. Γιατί αποφάσισα να ζω μόνο για μένα. Πουλάω τρελά και όποια θέλει αγοράζει. Μόνο για πάρτιμα από εδώ και μπρος με νοιάζει. Πουλάω τρελά, δεν χρωστάω σε κανένα. Γιατί αποφάσισα να ζω μόνο για μένα. Να καλωσορίσουμε και τον Μαύρο Ρόδι. Καλώς ήρθες, καλή ακρόαση. Πουλάω τρελά και όποια θέλει αγοράζει. Μετά το επόμενο κομμάτι θα σας πω το νικητή. Wow! Πουλάω τρελά, δεν χρωστάω σε κανένα. Γιατί αποφάσισα να ζω μόνο για μένα. Πουλάω τρελά και όποια θέλει αγοράζει. Μόνο για πάρτιμα από εδώ και μπρος με νοιάζει. Και φυσικά είναι παρασύρθηκα. Γιατί αποφάσισα. Ήταν παράδειγμα προς μήνυση η συμπεριφορά μου. Πρόσεχα πάντα ό,τι κι αν κάνω να μην βγουν κάτω για μένα. Τα βήματά μου ήταν όλα μετρημένα. Μετά το χωρισμό μας πήρα άλλο δρόμο. Έψαχνα τρόπους να ξεφύγω από τον πόνο. Και παρασύρθηκα και διασύρθηκα. Και στα πατώματα για σένα εγώ σύρθηκα. Όλα τα έκανα και συγκρατήθηκα. Κλαμπ, έτσι απλά ελληνάδικο. Και παρασύρθηκα και διασύρθηκα. Και στα πατώματα για σένα εγώ σύρθηκα. Όλα τα έκανα και συγκρατήθηκα. Στον περιστάσεων το ύψος δεν κρατήθηκα. Και διασύρθηκα και στα πατώματα για σένα εγώ σύρθηκα. Όλα τα έκανα και συγκρατήθηκα. Στον περιστάσεων το ύψος δεν κρατήθηκα. Και παρασύρθηκα και διασύρθηκα. Και στα πατώματα για σένα εγώ σύρθηκα. Όλα τα έκανα και συγκρατήθηκα. Στον περιστάσεων το ύψος δεν κρατήθηκα. Φυσικά με τον ίδιο Θεοδωρών και δεν είπαμε χρόνια πολλά ούτε στον τέο μας. Χρόνια πολλά με αγάπη και υγεία. Πρώτο θέμα. Και πρώτο θέμα είμαστε εδώ στο Ράδιο Άνεμος. Και ο νικητής είναι... Όλους μας βάζεις σε πειρασμό, χωρίς να δίνεις λογαριασμό. Αναστατώνεις, δεν με λυπάσαι, το πρώτο θέμα απόψε θάσε. Όλους μας βάζεις σε πειρασμό, χωρίς να δίνεις λογαριασμό. Στου χώρου τα βήματα, θα προσθέτεις θύματα, χωρίς τα όλα.